Λέγομαι Ειρήνη Κουρτζέλη και συμμετέχω ως αγεωγράφος. Είμαι και ερασιτέχνης ζωγράφος και είμαι δημιουργός της ομάδας Ζωγράφοι στην δράση για τα παιδιά. Αυτή η ομάδα δραστηριοποιείται σε ιδρύματα, σε στέγες ανηλίκων, σε νοσοκομεία, ζωγραφίζουμε τοίχους και προσφέρουμε έργα για τα παιδιά που βρίσκονται σε αυτά τα ιδρύματα. Μια στιγμή που θυμάμαι έντονα από τη ζωή μου στην Αθήνα ήταν όταν κάποτε χρειάστηκε να την αποχωριστώ στα 20 μου χρόνια και αυτό το γεγονός με συγκλώνησε. Το πιο τρελό μου όνειρο είναι να γίνει η Αθήνα καταπράσινη και με πολλή τέχνη στις γειτονιές της. Αν έφτιαχνα μια σημαία, αυτή θα ήταν με την Ακρόπολη, την Αθηνά, με την Κουκουβάγια, σε πιο μοντέρνα έκδοση. Το τραγούδι που ταιριάζει σαν ύμνος για την Αθήνα, νομίζω είναι το τραγούδι το παλιό του Αττικ, νομίζω. Αθήνα, χαρά της γης και της... Δεν θυμάμαι, δεν είμαι και καλή φωνή για να το τραγουδήσω. Αυτό.